Λοιπόν, θέλω να προχωρήσω αυτή τη σειρά των βίντεο που είχα κάνει για το Philips, τον E4416, και αν θυμάστε υπήρχε ένα πρόβλημα στο μοτέρ του Capstan, που είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, το αυθεντικό μοτέρ είναι αυτό εδώ, το οποίο δυστυχώς δεν έγραφε τίποτα πάνω, αλλά έβγαζε πολύ θόρυβο και δεν κρατούσε ταχύτητα, οπότε το άνοιξα, να το, και είδα ότι τα καρβουνάκια του, εδώ πέρα που έχει κάτι ελασματάκια, ήταν καμένα. Προσπάθησα να το στραβώσω λίγο, να το φέρω σε κάποιο σχήμα κλπ, αλλά τελικά δεν κατάφερα να το κάνω από μέσα. Επειδή αυτό είναι ένα απλό DC motor, από ό,τι προσπάθησα και εγώ να μάθω από διάφορα φόρουμ, αν κάποιο DC motor είναι κοντά στα χαρακτηριστικά, δηλαδή τάση, στροφές κλπ, μπορεί να δουλέψει. Οπότε μετά βρήκα αυτό εδώ πέρα το μοτέρ, είναι μικρότερο, το τύλιξε με μια σαμπρέλα γύρω γύρω για να γίνει η ίδια διάμετρος με το αυθεντικό. Ώστε να χωράει, να μπει μέσα εδώ πέρα που είναι η υποδοχή. Δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς, γιατί αυτό κάπως το σφίγγει από πάνω και το κρατάει καλά. Το έβαλα λοιπόν, έπαιζε, άλλαζε η ταχύτητα όπως την άλλαζα, αλλά μόλις πάταγα το play η ταχύτητα σιγά σιγά έπεφτε, οπότε αντιλήφθηκα ότι αυτό δεν έχει την απαιτούμενη ροπή. Μετά παρατήρησα ότι αυτά εδώ τα μοτέρ, τα οποία είναι από κασετόφωνα και είναι κάπως στάνταρ αυτά τα μοτέρ, έχουν τη δυνατότητα, ταιριάζουν και μοιάζουν και πολύ, έμοιαζε πολύ με το αυθεντικό, να το δούμε, σαν μέγεθος, σαν διάμετρος κλπ. Έμοιαζε αρκετά. Του τύλιξα λίγο ταινία εγώ γύρω γύρω για να μπορέσω για να γίνει ακριβώς η διάμετρος που έπρεπε, ώστε να σφινώσει κάπως εκεί μέσα. Αυτό το μοτέρ είναι counterclockwise 12V 2400 στροφές. Από ό,τι βλέπω αυτό εδώ πέρα έχει ρύθμιση ταχύτητας. Αυτό εδώ πέρα είναι ρύθμιση ταχύτητας. Δεν αποκλείεται αυτό εδώ πέρα που έχει αυτή εδώ η τρύπα και έχει μέσα μια βίδα να είναι ρύθμιση ταχύτητας, και μπορεί αυτό να έλυνε το πρόβλημά μου και να μην το ήξερα. Τέλος πάντων, αυτό το μοτέρ λοιπόν, ενώ στη μικρή και στη μεσαία ταχύτητα δούλευε κανονικά, στην ψηλή ταχύτητα δεν την κρατούσε. Ξεκινούσε, αλλά μετά από λίγο σιγά σιγά έπεφτε, και χωρίς να έχει ταινία δεν έπιανε την πλήρη ταχύτητα που έπρεπε. Δεν ξέρω γιατί. Είναι όμως καλό μοτέρ, οπότε αυτό θα το κρατήσω, δεν θα το πετάξω. Και αυτό εδώ πέρα καλό είναι, απλώς δεν έχει τη ροπή. Το αποτέλεσμα ποιο ήτανε? Μου δόθηκε κάποια στιγμή ένα μπομπινοφωνάκι Aiwa, το οποίο δεν δούλευε. Ήταν ένα μικρό φορητό και δεν δούλευε, και αποφάσισα να το κάνω κομμάτι για να πάρω τη χρήση μου, και παρατήρησα ότι το μοτέρ που είχε αυτό εδώ τέριαζε πάρα πολύ σε διάσταση με το αυθεντικό, και είπα να βάλω αυτό. Το έβαλα λοιπόν και ως εκ θαύματος λειτουργεί μια χαρά. Αυτή λοιπόν ήταν η λύση του προβλήματος για το μοτέρ σε αυτό το μπομπινόφωνο, και τώρα θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, πώς θα δούμε αν δουλεύει σωστά τώρα? Ο τρόπος που έχω εγώ και ξέρω είναι ο εξής. Έχω εδώ μια ταινιούλα, η οποία ξέρω ότι στη γρήγορη ταχύτητα έχει γραμμένο 2000 Hz. Από μπομπινόφωνο που ξέρω ότι δουλεύει σωστά. Εδώ έχω σε ένα κινητό το πρόγραμμα το SpecDroid, το οποίο στην ουσία μετράει τις συχνότητες, και εδώ, αν τα βλέπουμε, 1, 2, 3, είναι τα ποτενσιόμετρα ρύθμισης της ταχύτητας ανάλογα. Χαμηλά είναι η γρήγορη, μετά είναι η μεσαία και μετά είναι η μικρή. Θα το βάλω να παίζει και θα δούμε πως κρατάει μια χαρά την ταχύτητα
τώρα θα βάλω εδώ το κατσαβίδι να το ρυθμίσω. Okay. Και ταυτόχρονα κοιτάξτε εδώ πέρα την ταχύτητα πως πέφτει. Και τώρα θα την ανεβάσω να πάει ψηλά. Να. Και θα τη φέρω ακριβώς στο 2000. Εδώ νομίζω. Αρκετά σταθερή μου φαίνεται. Πάμε τώρα να δούμε τι χαμηλότερη ταχύτητα. Βλέπουμε ότι από το 2000 πήγε στο 1000 και η χαμηλότερη ταχύτητα πάει στο 500. Αν το ξαναβάλω τώρα πάλι στη γρήγορη, σιγά σιγά παίρνει την ταχύτητά του και θα σταματήσει ακριβώς στις 2000. Ναι. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δουλεύει μια χαρά.